Ο σκοπός είναι να περάσει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά η Ομόνοια σε όμιλο για να οικονομικά να υποφεληθεί, να πιάσει βαθμούς, να αρκεύει να πιάνει βαθμούς ούτως ώστε στις επόμενες χρονιές να έχει καλύτερες κληρώσεις. Φάνηκε ξεκάθαρο ότι ο λόγος που η Ομόνοια μπορεί να μιλά για ομίλους είναι επειδή πιάνει το πρωτάθλημα και ευνοείται που είναι σκληρώσεις κατά κάποιον τρόπο. ΑΕΛ, Ανόρθωση, πέσαμε με δύσκολους αντιπάλους. Η Ανόρθωση θεωρώ ότι είναι έξω. Η ΑΕΛ είναι έναν πολλά δύσκολο επαναληπτικό. Ναι. Άρα, στο τέλος της ημέρας, και να σου πω κάτι, ρε Στέλ, να μην ξεχνούμε που ήταν η Ομόνοια πριν 3-4 χρόνια, ρε φίλε. Πρέπει να το θυμούνται πολλά καλά οι Ομονιάτες. Τεσσάρες, πεντάρες μέσα στην Κύπρο που τους αντιπάλους μας, Ευρώπη, δυο μάτς. Και φτάσαμε τώρα να μιλούμε ότι εμπέζουμε καλά σε έναν play-off actually game για ομίλους της Ευρώπης. Στέλ, what's up my man? What's up? Μια χαρά, man. Thank you for the invitation. Appreciate it. Δική μου χαρά, φίλε, που έχω το Στέλ και το Ροϊ, του No Choftes Podcast και το Ροϊ δάμε. Έτο. Άλλο. Αρέσκει μου, ρε Στέλ, άμα κάνετε τα podcast και ξέρεις τι να μου περιμένεις, να λες του έτο. It's the introduction. Ναι, ρε, νομίζω να το κάνει φανέλα. Έτο. Need money for that. Need money for that tip. Could do, but then there's a Cameroonian striker that might think that we're trying to take his name. Oh, it's just an eto. Εγώ έχω μια άποψη πολλά διαφορετική μου παραπάνω ομονιατές. Να μας πει ο Ρόης πρώτα, που πήγαινε και γήπεδο. Κοίτα ρε φίλε, την περασμένη εβδομάδα όταν παίζαμε με τη Δυναμό και obviously Δυναμό is a team of a bigger caliber, better team, more quality, bigger budget και τα λοιπά. Κατά κάποιον τρόπο δεχτήκαμε ως φυσιολογική εξέλιξη των αποκλεισμών, αν και εντάξει πάντα μπορεί να συμβούν το οτιδήποτε στο ποδόσφαιρο, we've seen stranger things happen και τα λοιπά. Επιστεύκαμε στην ομάδα, αλλά η αλήθεια... που πριν. Ναι, η αλήθεια είναι ότι στο γήπεδο εφάνηκε τούτη διαφορά, σε διάφορα επίπεδα. Κυρίως στα δεύτερα ημίχρονα. Μπράβο, ναι. Έτσι γίνονται να κάνει σχέση και με την ετοιμότητα, και με το conditioning, και με την έλλειψη παιχτών οι οποίοι μπορούσαν να έρθουν... να μπουν μέσα είτε να ξεκινήσουν είτε να μπουν μετά. Επίσης να μην ξεχάσουμε ότι είχαμε και παίχτες που they suffered from COVID που και γίνον παίρνει τους πίσω. Επειδή σε το στάδιο το αρχικό, κάθε μέρα θα έλεγα, παίζει και πολλά σημαντικό ρόλο στο να χτίζεις τη φυσική σου κατάσταση. Τούτον αφορούσε παραπάνω το παιχνίδι με Δυναμό που εντάξει τέλειωσε τώρα. Τώρα το παιχνίδι είναι το χτεσινό ρε φίλε. Θεωρώ ότι η Φλόρα είχε έναν κύριο πλεονέκτημα, το οποίο ήταν ότι είχε στο εγχώριο της πρωτάθλημα 16 παιχνίδια, συν τα 4 ευρωπαϊκά, δηλαδή έπαιξε 20 επίσημα παιχνίδια. Full season. Ναι. Ενώ σου είναι μια πολλά διαφορετική συζήτηση αν και εμείς είχαμε τόσα παιχνίδια πάνω στα πόθηκια μας. Επίσης, τον που λαλούμε εμείς ότι η θερμοκρασία της Κύπρου προφανώς και επηρεάζει πάντα εκείνους που έρχονται από πιο ξέρω, ψυχρά κλίματα τέλος πάντων, αλλά η αλήθεια είναι ότι και εμείς, ας πούμε, εγώ καθόμουν στην Κερκίδα και πέθανα, ας πούμε, να μπορώ να βέβαια. Γρασιά μου, λέει. Ήταν υποφερτή, αλλά... Σκεφτό παίχτης. Μα ακριβώς εν τον που σου λέω. Οπότε για το παιχνίδι είναι χτες, ρε φίλε, το τον που θέλω να πω, είναι, και είπα το με τη Δυναμό. Η ομάδα προφανώς κρίνεται για το χρονικό σημείο που βρισκόμαστε τώρα. Οπότε η ετοιμότητα προφανώς είναι σε πολλά ψηλά επίπεδα, αλλά οφείλεις στο χρονικό σημείο που είσαι τώρα να είσαι όσο πιο έτοιμος μπορείς για τα παιχνίδια τα οποία εγώ θεωρώ ως ανόητα πιο σημαντικά της χρονιάς. Καλώς ή κακώς, τώρα πρέπει να τα δώσεις. Δηλαδή, και με την Δυναμό, αν έχεις ever το όνειρο να
να μπεις στους ομιλούς του Champions League που είναι δύσκολα, να κάνεις την υπέρβαση και εν ομάδες τσίνου του καλύπερ που είναι να παίξεις. Δηλαδή, αν δεν την έβρισκες τώρα την δυναμό, ήταν να έβρεις την αντίστοιχη δυναμό και λίγο πιο μετά. Και θεωρώ ότι we're not quite there yet. Θεωρώ ακόμα και το Europa League ότι είναι υπέρβαση με τα δεδομένα του. Ο Ρόις δαμέ, βάψαν τα μαύρα. Δεν θα περάσουμε, επειδή είναι η χρονιά, να φύγει ο Μπέρκ, να φύγει ο Λάρκο. Εγώ έχω άλλη άποψη για αυτό το πράγμα. Εσύ πώς το είδες? Να σου πω, I think we played against a very good team. A very good team. They're not a pushover. You don't win consecutive league titles in your domestic league if you're shit. It's that simple. And I think we paid them a lot of respect. But you know, we got a little bit lucky as well. They had two chances at the end of the first half. Sapinen had the shot, which Fabi made the save. There was a free header from the corner straight after. Second half, there was a part at the beginning where Shehu has played a square crossfield ball to Banayodul and it was intercepted. You don't play those passes. It's what we call a hospital pass in England. But in all fairness, we controlled the tempo of the game. In the first half especially, we got the early goal. And a win is a win at the end of the day. I was just a little bit disappointed that we didn't create too much in terms of clear-cut opportunities. And I think that's going to be a concern going forward if we don't bring in possibly another wide man. I know EI is injured, but yeah. But anyway, a win's a win. I'm happy with it. And we're going to the second leg with a lead. That's it. That's all that matters. Εγώ νομίζω πιο σημαντικό πράγμα σε τη φάση της σεζόν είναι απλά η Ομόνια να καταφέρει να περάσει σε όμιλο ευρωπαϊκό. Δηλαδή να περάσει τουλάχιστον τη Φλόρα, την Τρίτη, να κλειδώσει τους ομίλους του Conference και μετά πιο σοφή να χτίσει για την σεζόν που έρχεται χωρίς άγχος. Θεωρώ ότι βάλαμε πάρα πολλά ψηλά τον πύχη σαν φίλοι της Ομονίας και περιμένουμε κάτι καλύτερο που πέρσι. Πρέπει να λάβουμε όμως κάποια πράγματα υπόψη. Σημαντικές μονάδες της περσινής Ομονίας, ο Κούσουλος, η Μιτσί, έναν έτοιμοι. Λόγω αποχής που την προετοιμασία, κυρίως τούτο το κομμάτι με τη φυσική κατάσταση που φαίνεται στο γήπεδο. Και ξέρεις, αμάν είσαι πίσω σε condition, και ξέρεις το, είσαι πολλά πιο διαφορετικός που το να είσαι πανέτοιμος, καταλάβες, και ψυχολογικά επηρεάζεις το confidence. Πράγμα. Ναι ρε φίλε, επειδή ξέρεις ότι ξέρεις το 60 δεν θα μπορώ να κάνω τις ταχύτητες, δεν θα μπορώ να κάνω τα sprint, και αν εξαιρέσεις το leisure που ο τύπος βιονικός, εν καταλάβει, θωρείς το στους άλλους παίχτες που εγκληθήκια σε χου. Φίλος Αλάθη έκαμε πέρσι μια χρονιά, έκαμε τα χτες. Ο Τζόρτι, ο οποίος πολλά ποιοτικός, είναι απαραίτητος, αλλά όταν κουραστεί, έντια σε μεγάλη ηλικία, έντια κλιματικές συνθήκες τέτοιες, φαίνεται και δεν έχει την τη στήριξη, την το γρανάζι, την το πολυεργαλείο δίπλα του που κάνει τον donkey work, τον κούσιλον και έναν πιο τελικά τον παίχτη, τον μίξ. Η ομάδα ολοίσια κόφκεται στα θυκό και διάσει την ευκαιρία σε ομάδες να σου κάνω τι να σου κάνω στο δεύτερο ημίχρονο. Διαφωνώ με το Στέλ για το επίπεδο της Φλόρα. Ναι. Στέλ μου, εγώ πιάνω το πρώτο ημίχρονο. Που είναι το καλό της Ομόνιας που θεωρώ ότι μπορεί να βγάλει αν ήταν 45 λεπτά. Είδα μια ομάδα πολλά μετρία η οποία δεν μας έκαμε ευκαιρίες, δεν κράτησε μπάλα και εμείς θα μπορούσαμε να πιέναμε με έναν clean sheet με δύο γκολ διαφορά, τουλάχιστον στο πρώτο ημίχρονο και να χτίσουμε στο δεύτερο. Δεν έγινε, ένα θυμούμε να κάμαμε και φάση για γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Θυμάστε τίποτε? Εντάξει, play στο γήπεδο, ούτε εγώ θυμούμε, μπορώ να κάνω και λάθος, είχαμε έναν στημένο το φάουλ του. Είχαμε και κάποια σούτ ψέματα. Λοΐζου. Ναι. Εν είδα το επίπεδο που λέει ο Στέλ, όμως να κάνω μια προβλέψη. Περιμένω μια πολλά πιο διαφορετική Φλόρα στην έδρα της. Okay. Και η νύχτα για μένα είναι δύσκολη. Άρα η Ομόνια, δεν ξέρω, είμαι ο Μπέρκ, δεν ξέρω πώς να το προσεγγίσει, πρέπει να πάει
για να περάσει και όχι για να παίξει ωραία και να νωρώει καλά τη νύχτα. Καταλάβες? Yeah, but mate, do you know what? We played the team that last night has got 16 league games under their belt. They played the qualifier against Legia. I think they played the round before that as well. So that's 20 games of match sharpness, match fitness. It's practically the same team as last season. Whereas us, four or five players have come in. We played Anorthosis. We played the two legs against Dinamo, and that's it. So the match sharp. Και οι παίχτες που έφεραμε δεν ήρθαν μέσα, ρε. Αφού που έφεραν... Μην ξεχνάς, Μπέρσι, we started in the first round against Ararat. So our season started before. So when we came to Legia, when we came to Red Star Belgrade, Olympiacos, we had that sharpness. We had that cohesion. And like Ip says, you could tell it's still a work in progress. And, you know, it's fair for you to say that a lot of fans are expecting a lot because of last season. Let's not make any bones about it. Last season, and I'm sure Roy will agree with me, was a bit of a fluke. And if you look at Omonia over the years, that was the first time we got into the group stages. So for us to beat those teams that we did in the qualifying campaign, it was a bit of a fluke. But that'll be taking away a lot of the work that the backroom staff has done, the players have done. And when you play in the Champions League, whether it be the qualifiers or the Europa League, it's a different level to the Prodathlima. It's a different level. You can't make mistakes. You can't make schoolboy errors. You can't make the basic mistakes like ball watching or trying to play a Hollywood ball. You can't do that because you get punished. And last night, if we'd have played against a Dinamo or a Red Star Belgrade or even an Antwerp, we'd have been punished, you know? I'm confident going into the next round because we've got the lead. They need to come at us. And we saw last season, we were very effective on the counter-attack. So I'm not a negative Nelly. I'm not going to sit here and say, oh, last night's performance was rubbish and we should have done better. Well, the aim was to win. Don't concede a goal. We did. Δάμε συμφωνώ μαζί σου. Εν τούτον είπα ότι ο σκοπός είναι να περάσει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά η Ομόνοια σε όμιλο για να οικονομικά να υποφεληθεί, να πιάσει βαθμούς, να αρκεύει να πιάνει βαθμούς ούτως ώστε στις επόμενες χρονιές να έχει καλύτερες κληρώσεις. Εφάνηκε ξεκάθαρα ότι ο λόγος που η Ομόνοια μπορεί να μιλά για ομίλους είναι επειδή πιάνει το πρωτάθλημα και ευνοείται από τις κληρώσεις κατά κάποιον τρόπο. ΑΕΛ Ανόρθωση πέσαμε δύσκολους αντιπάλους. Η Ανόρθωση θεωρώ ότι είναι έξω, η ΑΕΛ είναι έναν πολλά δύσκολων επαναληπτικών. Ναι. Άρα στο τέλος της ημέρας, και να σου πω κάτι, ρε Στέλ, να μην ξεχνούμε που ήταν η Ομόνοια πριν 3-4 χρόνια, ρε φίλε. Πρέπει να το θυμούνται πολλά καλά οι Ομονιάτες. Τεσσάρες, πεντάρες μέσα στην Κύπρο που τους αντιπάλους μας, Ευρώπη, δύο μάτς και φτάσαμε τώρα να μιλούμε ότι εμπαιζούμε καλά σε έναν play-off actually game για ομίλους της Ευρώπης. Εμείς οι πιο μεγάλοι θυμάστε πάρα πολλά καλά. Φίλε μου, understand this, right? Upwell did extremely well in the Champions League. Anorthosis did really well in the Champions League. But the fact is, people don't really talk about them. It's always about Omonia. Omonia will always be the biggest club in Cyprus. It's that simple. Man. They can talk about how well Apo did and they got past Leon. Comments are coming. Comments. Comments. Listen, I saw your podcast the other day. G-Bez, you know, you've got a secret location where your podcast is being filmed just in case. Right? I'm in England. Okay, I got death threats because I prank called Upwell's offices last season. But I came to Cyprus 2 months later and no one was there. So send all the death threats you want. Send me location. I was at Mackenzie Beach there. I was like, Ella, I'm here. Come. You want to do something to me and my daughter like you said you're going to do? Come on. That's it. And I said, well, to do that podcast, you know, like I'm jumping into the notch of this podcast. Και επειδή είμαστε και παιδιά της ίδιας γενιάς, ο Στέλ πόσο χωρίς? Take a guess. 35. I'm same age as Roy, I think. I told you that day cream that you put makes you look younger. Saranda. Yes, Saranda. That's. Εγώ είμαι 41. 41, εγώ 38, same generation. Ρε, no, πριν το ίντερνετ, πριν το mobile. Όπως και να έχει, το που λέγαμε τα podcast είναι ότι στην Κύπρο πρέπει να μάθουμε να συζητούμε για πράγματα που
δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Καταλάβες. Ενώ αν ο άλλος έχει έναν οπαδικό podcast και μιλά, εντάλλως μιλά, πάμε στο context, ρε φίλε. Κατάλαβε ότι it's just talk, έτσι είναι σε όλον τον κόσμο και τούτον το να σου στείλω και να σε βρω και να σε κάνω, εμπελάρες το πράγμα. Εμπελάρες. Φίλε, να σου πω, πριν λίγο καιρό είχα... Και εσύ είναι the threat. Not really, επειδή εγώ θεωρώ ότι είμαι λίγο πιο... όχι διπλωμάτικο, try to play down a little bit, επειδή ακριβώς εντούν το πράγμα, ρε φίλε. Στα 41 μου έχω σκεφτεί πολλά διαφορετικά και δεν έχω την ανάγκη ούτε να μειώσω τους αντιπάλους. Είναι καθαρά θέμα της ομόνοιας. Αλλά ήταν να πω ότι αν πρέπει να περιγράψω το podcast μας, και κάτι που το είπα στο 24 σπορς που με έφκαλε ο Ανδρέας ο Βιολάρης, ότι είμαστε υγιείς αρρώστοι, το θέλουμε να είμαστε. Δηλαδή να σε θεωρεί ο άλλος, αλλά είναι ναι, εν τούτοι που μιλούν για την ομόνοια, ας πούμε, εν οπαδί της ομόνοιας και γίνον το πράγμα. Αν και εντάξει, εμπεριοριζόμαστε, ειδικά ως τελ, είχαμε και καλεσμένους από άλλες ομάδες και τα λοιπά, έφκαλε και motivational speakers πάνω, δηλαδή ως τελ, πολλά παραπάνω. Εγώ, I consider myself just a stealth co-host για την ομόνοια παραπάνω. Oh, shut up, you tart. But humble, no, what I'm trying to say, it is what it is, this is what we do. It's a podcast predominantly about Omonia. We are fans of Omonia. We get pissed off when we don't win. So we're going to show that. We're honest. And we must tell you the truth about what we do. And we're going to say, okay, obviously, we're going to be able to Έχει εντόνη απόψη. Εγώ θυμούμε, δεν ήταν death threats, απειλές, βρυσές, τούν τα πράγματα. That's called doxing, mate. Είναι 99.999% των ανθρώπων γενικά που κάνουν hate comments στα social media, στέλνουν μηνύματα, δεν θα κάνουν τίποτε. Εσύ σημαίνει όμως ότι πρέπει να έχεις έννοια μέσα σε μια χώρα όπως στην Κύπρο που είναι πολλά μικρή και όχι ξέρεις ποιος πελός μπορεί να βρεθεί ο μπρος σου. Όμως, πρέπει να μάθουμε κυρίως τη νέα αντιγενιά. Ναι. Να μιλά για πράγματα γενικά τα οποία μάθαμε να μην μιλούμε. Θρησκεία, ναι. Politics, football. Φίλε, μα πάει στην Κύπρο είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι όπως το Holy Grail, καταλαβες. Και αν μπεις κάτι το οποίο είναι να θίξει κάποιον, ο Λόησα φεύγει από το sports και πάει στο personal, πάει στο και τον πουλαλεί ο Στέλ. Εν καιρός να σταματήσουν το πράγμα, ενώ στο εξωτερικό, δεν ξέρω, τα podcast στην Αγγλία, τέλος είναι ρε στελεσί που είχε χρόνια που καμίσουν το πράγμα, ενώ τι σοβαρό φανείς, εμπεριπέζουν ο ένας τον άλλον, εμιλούσουν. It's worse. Death threat, ρε, σε περκυνάς. Yeah, I've had it all. But one of my closest friends is Ryan Giggs' brother, and they don't talk. And there's a reason why they don't talk. And he always gets it from everyone about it. And I get it sometimes, even though it's got nothing to do with me. But it's the nature of the beast, Rhea. It's the nature of the beast. When you start to do a podcast, you open yourself up to all different kind of attention, whether it be positive, whether it be negative, whether it be some weirdos. I mean, don't get me wrong. Since I've started it, there's been a lot of love, you know, for me and Roy. You know, the podcast is going well. We're getting, you know, the players. Φίλε, εγώ είμαι φαν πάντως. Εγώ θεωρώ κυπριακά podcast. Ούτε το δικό μου θα θεωρούν και το νότσο αυτές, όποτε μπορέσω, όποτε έχεις live, κάθομαι και θεωρώ το επειδή you're nailing on how a podcast should be. Καταλάβες, να είναι αυθεντικό, να είναι αληθινό, χωρίς να προσβάλλει σε σημείο το οποίο να έχει το hate. Καταλάβες. Τώρα, αν πεις κάτι για το ΑΠΟΕΛ που είναι ο αιώνιος μας αντίπαλος που δεν μπορούμε χωρίς ΑΠΟΕΛ, καταλάβες. Αν πεις κάτι για την ΑΕΛ που είναι high competitor τα τελευταία χρόνια, δεν θα έχει την ίδια μαγεία. Θεωρώ ότι είναι ένα podcast το οποίο χρειάζεται να υπάρχει και να δείξει και το δρόμο και σε άλλα παιδιά που ακόμα δεν σκέψασαν να κάνουν podcast. Μόνο η ομόνια έχει podcast.
ας πούμε, το δικό σας και ας πούμε, το δικό μας. Τα άλλα τα παιδιά και δεν κάνουν, ας πούμε. Από Έλλα, Νόρθωση, Απολλώνα, ΑΕΛ. Να κάνουν. Ναι ρε, και να αρκέψουν να κάνουν και εκείνοι. Να αρκέψουν να βλέπουν ότι, ok, this is how the game plays, καταλάβες. Then... Ναι ρε φίλε, απλά εντάξει, ακόμα και σε τούτο το βέβαιο. Εγώ λάλλω, ας πούμε, την πρώτη φορά που βγήκα ως καλεσμένος του ΣΤΕΛ, θυμούμε ότι... Είσαι αχός. Ναι, πολύ ρε φίλε. Πολύ αχός. Επειδή, εντάξει φίλε, εγώ θεωρώ ότι η άποψη μου βαρύ παραπάνω από οποιοδήποτε και εγώ για την μάπα να μιλούν με τον αρφό μου και άλλο ένα δύο φίλους. Ακριβώς επειδή δεν ήθελα να μπω, δηλαδή αν έμπαινα σε συζήτηση με κάποιον που είχε εντελώς διαφορετική άποψη που μένα. Ενοχλούδεσαι. Με ενοχλάνε απλά να βρίσκα το point να συζητώ, καταλάβες, δηλαδή... Μα τούτο είναι το essence του having a talk για οτιδήποτε, ας πούμε, ρε φίλε. Δηλαδή, θέλεις να συζητάς με κάποιον και να συμφωνείτε μεταξύ σας. Όχι. Αρέσκει μου να είναι επικοδομητική η συζήτηση. Εν και άλλος, ναι, yes, ναι, μπράβο, ακριβώς όπως τα είπες. Είναι τούτο. Αλλά, ας πούμε, και θωρώ και μερικές φορές τα comments, ας πούμε, έχει διαφορά να γράψει κάποιος το point του και to back it up και να με κάνει να σκεφτώ και διαφορετικό να λέει, σύλλον, μπάστα, τα πεθάνουν, ας πούμε. Ήταν που απαντάς σε εκείνο. Τίποτε, ρε, να ενασχολείσαι. Ακριβώς. Επειδή πιθανόν είναι το άτομο που γράφει το πράγμα, μπορεί να 15 χρόνων. Μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος περνά δύσκολα στη ζωή του. Ξέρεις, πρέπει να χτίσεις και λίγο εμπάθη και να αποδεχτεί. Ο Στέλ, σίγουρα ξέρει το. Στέλ, πόσα χρόνια έχει που κάνεις το πράγμα. 12. 12 χρόνια, more than Joe Rogan γάμο, τον και δύο κελίες. But that, I mean, the thing is, Roy came on and he was nervous, and that's understandable because that was the first time he'd ever done anything like this. You know, I've seen him behind the camera taking photographs, you know, but doing a video in front of hundreds of people is different. I'm lucky because, as I said, I've been doing this for 12 years, and I've interviewed people like Paul Pogba. I've interviewed people like Tam Khan, who's a really, really good friend of mine, massive MMA guy in Dubai. I've done it all. Charlie Baker from Breaking Bad. You know, Charlie, I know quite well. So I've been used to interviewing people and how to talk to people. And our format on No Chofters is similar to what I've been doing for my previous podcast because you just relax. It's not about, oh, tell me what you were like growing up. What's your favorite color? No, you talk to them like you're doing now there. You talk to them on a level. Because you get more respect that way, and on top of that, you can really touch on subjects that perhaps other people are afraid to do. But Roy has come on, and he's been a breath of fresh air, man. Because I can have other people on, and don't get me wrong, I'd love to have other people on. You're more than welcome to jump on as well, Philemo. But yeah, with Roy started messaging me on Instagram months before he originally came on the podcast, and the things that he was saying, I was like, you know what, I agree, but I disagree with certain things, and we have this common ground where, okay, he'll have his opinion, I'll have mine, but we know where the line is. You know, we're adults, we're grown-ass men. It's not like you guys said before, this one, you say, he's shit, he's fucking shit, get rid of him. No, we sit there on a level. And as I was saying before, when you do a podcast, you open yourself up to so much because we've got a good relationship with the players. You know, they follow us on social media. But it's difficult for us to kind of remain impartial a lot of the time because we're football fans. We get immersed in it. We're emotionally invested in it. So after the Upwell game, the biggest mistake we've done on this podcast is doing a podcast straight after the Upwell game when we lost in the cup because the emotions were high. And I said something which upset a lot of the players, one in particular, which I'm not going to mention. And I said, Upwell looked like they wanted that more than us. And it's a phrase that we use in England which says that the other team gave it more. Not that the other team, that we gave it less, but the other team just put that little bit more effort in. And the players completely misunderstood what I said. And one of them was like, you can't say that. You're out of order. I'm like, shit. Right. This is the other side of the coin. This is the other side of podcasting where we've got that great relationship with the players, but we don't want to jeopardize that. But at the same time, we don't want to jeopardize the organicness of our podcast. We don't want it to be like, oh, you guys are just completely positive and you guys don't say anything bad about the player, because that's not what we are. We call it like it is. And that's how I see it at this moment in time. We call it as it is. When I started doing podcasts for the OLB originally on my own, the very first one I did was against Garmiodis, and we won 1-0.
And I said, you need to take into consideration the travel. It was, I think it was the Legia game, if I'm not mistaken. Was it Legia or Arrow? It was in between one of those games. I said, the travel, et cetera, et cetera. And I gave so many reasons why the performance wasn't great. A lot of youngsters in the team. And there was about 200 comments on the Facebook page saying, you know, you need to be more realistic. You need to be, you're too confident. I'm like, what do you mean you're too confident? Do you want me to go into every game and say, we're going to lose this game against Gavmi Odisa? You want me to say we're going to lose against Buffalo? We're going to lose against... what the fuck is this, man? Come on. You've got to have that confidence. Because as you said before, you know, it's a completely different Omonia from back in the day. It's completely different. Anyway, you got me on my fucking... You got me on code red now. Πριν πρωί, κάμε άλλο κανέναν καφέ. Να σου πω κάτι, ρε Στέλ μου. Εγώ μετά το 2017, με το τι έγινε, το milestone στην ιστορία της Ομονίας, έφυγε από το emotional state. Και τούτο βοηθάμε να είμαι πολλά πιο, ας πούμε, αντικειμενικός, τουλάχιστον για μένα. Και να θωρώ λίγο τα πράγματα, ακόμα και μετά που μια ήταν πολλά πιο διαφορετικά. Και τούτο βοηθάμε να μιλώ και χωρίς συναίσθημα. Επανέρχομαι σε εκείνο που είχα πει πριν. Που την μιαν είσαστε podcasters και που την άλλη είσαστε the new media guys. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, αλλά back in the days... Oh yes, we've upset a lot of people as well. Don't get me wrong. We've upset a lot of people. Να σου πω κάτι ρε φίλε, επειδή δεν μπορούν να αποδεχτούν τη νέα τάση των πραγμάτων, τη νέα εποχή. Η παγιά εποχή είναι τέλος ήταν, ρε Ρόι. Η παγιά εποχή έλεγε ότι είμαι αθλητικογράφος, πάω σε μια σχολή, πιάνω ένα χαρτί, πιάνω μια δουλειά σε έναν κανάλι και what I say, it's legit. Και στο είπαν το πράγμα. The old world said that thing. Καταλάβες. Τώρα ο νέος κοσμός δεν τέλος πάει. Εν ο Ρόι και ο Στέλ κάνουν ένα podcast, γίνεται popular, αλλά είναι legit. Γιατί? Επειδή, να σου πω γιατί, επειδή στον κόσμο του ίντερνετ το ίντερνετ αποφασίζει αν εσύ είσαι legit ή όχι. Δεν αποφασίζει το γεγονός ότι δουλεύεις σε ένα σταθμό ή έπιασες ένα χαρτί. Δεν έχει σημασία πλέον. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι μόνο. Εκτίθεσαι σε πάρα πολύ κόσμο ο οποίος μπορεί να σου απαντήσει και μπορεί να σου γράψει. Έβλεσαι στα social media, ξέρετε, μην ίσκεται. Είναι ένας παράλληλος κόσμος, είναι ο αληθινός, ο οποίος ο άλλος πίσω από ένα keyboard, πίσω από ένα πιθανόν και ψεύτικο προφίλ, συμπεριφέρεται πολλά πιο διαφορετικά παρά στην πραγματική ζωή. Ναι. Για παράδειγμα, αν γράψει κάτι ο Ρόι για την Ομόνια, ένα χάπαρι και πρέπει να βάλουμε τρία, και πάω εγώ και γράψω του μαλαγές που λέει, ρε Ρόι, στην πραγματικότητα, αν καθόμαστε σε ένα τραπέζι, πρώτα να το εξετοιμάζει τα θέμα, ο εγώ και ο κάθε εγώ, στην πραγματικότητα, αν ήμασταν σε μια παρέα και λαλέσουν το πράγμα, να ήταν πολλά πιο διαφορετική η απάντησή μου. Άρα η συμβουλή μου προς τον Ρόι τουλάχιστον είναι. Έτσι είναι το normal. Και απλά πρέπει να το διαχειριστείς και τους haters σου, ναι. Ξέρεις το ότι μπορείς να το γυρίσεις, να τους κάνεις τους πιο πιστούς σου followers. Δεν ξέρω σου τι είχε πότε σε ένα ρεστέλ. Ρε, the more hate we get, the better, as far as I'm concerned. Because first of all, it just makes us more motivated, and secondly, I get a massive guvler thinking about how pissed off we make people. I don't give a shit, because this is the thing, Philemon, you can't live your life Not just doing podcasts, but live your life in general, worried about what other people say or do. No, people say to me, oh, you it's a challenge. I don't give a shit. I will come to Cyprus and I will enjoy myself. I go to Gurion, I go to Mackenzie, I go see my relatives in Lefkosia, in Buffalo, in Limassol. I don't give a shit what other people say. Neither should you, neither should Roy. And we don't. We enjoy what we do. And this is the thing. Since we've been doing this podcast, we've had a lot of respect, a lot of love from people, not just from Omonia fans, but from other clubs as well. You know, and we try to be balanced, and we try to be fair. We try to be impartial as well. It's difficult, but we try to be. We had Andrea Orlandi on the show, right? And a former Anorthosis and Abuel player, we had him on the show. Don Dixon, Don... Chris Dixon. Dicko is a top right man. Florian. Yeah. And there are more to come. There are going to be more to come. But we don't see ourselves as anyone's rival. We're just doing this because we love football, we love podcasts, we love talking about things, we learn a lot more. And look, I've been doing this for 12 years and I'm still learning about this industry, I'm still learning about this sport, I'm still learning about the Cypriot League. We had Gosta from Primetel on the other day, the commentator, and Roy asked him the question, didn't you, Roy? You grew a pair of balls and you asked the question. Cheers, mate.
you asked the question, but there were some people in the comments. There's one comment saying, you know, we're Tijal or some shit like that. I don't know what Simaris Meni or whatever they called us. I'm like, well, okay, well, we had him on. He's a nice guy. We've got a lot of respect for him. He does a good job. Why should he be abused because he's got an opinion or he's a commentator? He's got to do his job. So, like I said, the more hate we get, the better as far as I'm concerned, because talk good about us, talk bad about us, you're still talking about us. Ma'am, εγώ βλέπω το πολλά συχνά σε κάποια επεισόδια που κάνουμε και λίγο controversial κάποια part. Που μας γράφει κάποιος comment, χαμηλούν το IQ σας, μπλα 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 και παρετάτε. Και απαντάς το εσύ... Your IQ is so low. You're still able to get in front of a camera. You're still able to work a microphone. You're still able to do editing. And what are they doing? Sitting behind the keyboard, tapping while they're sitting there eating, I don't know, dragolinia with their villain in their hands. That's it. Don't beep that, man. Sorry for the language, but... Okay, next. It's okay. It's okay. Express yourself. What was Thelis? Never happened. Don't break Simeon. Man, biso. I'm not angry. This is just me normal, bro. This is 7 o'clock in the morning. Still. It's normal. No, still. Yeah, this is still. Απλά να πω ότι μπορείτε να ακολουθήσετε τα παιδιά στο Instagram, στο YouTube, στο No Chofters Podcast. Βγάλουν πάρα πολλά συχνά περιεχόμενο πριν τα μάτς, μετά τα μάτς, αμέσως κλπ. Είναι αρκετά ενδιαφέρον. Είναι στα αγγλικά, αλλά θεωρώ ότι το επίπεδο παρόμοιο με τα podcast του εξωτερικού. Γι' αυτόν και εγώ θωρώ τα. Γι' αυτόν και είπα πριν εγώ αν ήταν να μου νουδετερώ και θυκιά λένε τα podcast να θεωρούν τα δικά σας. Τι νόμο που ήθελα να πω για το χτεσινό το παιχνίδι είναι να πάμε λίγο στο αγωνιστικό. Ναι, λίγο στο αγωνιστικό. Okay. Είναι ότι ήταν και ατύχη η Ομονία που οι μεταγραφές της, δεν ξέρω ποιο είναι σωστό, εν της εκάτσαν υπό την έννοια ότι ο Γιούστεν τραυματίας δυσκολεύκουμε να προφέρω το όνομα του... Ο Ιγιάη. Okay. Είναι ανέτοιμος, χτύπησαν ότι να είναι. Κάμαμε ένα λίγο μεταγραφή. Είναι ο Ψάλτης. Ο Ψάλτης. Ο Ψάλτης θεωρώ ότι είναι κάτι long term. Δεν μπορώ να δω το λόγο της μεταγραφής του Ψάλτη για τον το στάδιο. Ναι. Obviously, είναι παίκτης ο οποίος έπιασε το για να έρθει να σου δώσει κάτι τώρα. Κάτι ξέρει ο Μπέρκ για το μέλλον ή τουλάχιστον ο Λαρκού. Προφανώς νομίζω ότι τον είχα κάνει θέση με το Σεού που να πάει στο African Cup και σε θέση του δεξιμού μπακ που είναι να το χρησιμοποιήσει. Yeah, but don't forget, sometimes we've seen Psati come on for Yordi and Sheu's gone in the middle of the park because Sheu adds a little bit of protection. He adds a little bit of protection. He's better winning the ball than Yordi, to be fair. And especially when the energy is low, Sati's got a lot of energy, man. He goes up and down that right flank. And it's remember when it was Harris and Eric in Eric's first season, that kind of link up. I think they can do that. But then again, I don't know if Eric's going to be there next season because Sati obviously needs a year to bed in. But anyway, sorry. Είπαμε για Ψάλτιν. Other than that, τρεις μεταγραφές οι οποίες τουλάχιστον για την χρονική περίοδο, οι δυο θα μπορούσαν να βοηθήσουν άμεσα και ήταν να φανεί. Ναι. Άρα ήμασταν άτυχοι σε το κομμάτι. Ναι. Και πήγαμε με ένα ρόστερ που είναι το περσινό με κάποιες περαιτέρω απώλειες, όχι τουλάχιστον σε παρουσία ατόμων, αλλά ας πούμε ο Λοίζος Γιοντζονής εχθές πρώτον ημίχρονο ήταν πάρα πολλά καλή και ήταν πάρα πολλά καλή με τη δύναμη το πρώτον ημίχρονο. Με ξεχνάτε ότι όλες οι φάσεις οι οποίες γίνονταν με δύναμη στο ΓΑΣΥΠΗ στο πρώτον ημίχρονο που ευκαιρνάν οι δυο τους πίσω από το κέντρο της δυναμού δημιουργούσαν τις προϋποθέσεις. Δεν έκαναν την μεγάλη ευκαιρία, αλλά είδες ότι δημιουργούσαν τις προϋποθέσεις. Μόλις οι δυο τους λείψουν από ενέργεια, θεωρείς ότι κρατούν περισσότερο μπάλα μες στο κέντρο ο Γιόρτι και ο Μίξ, διούντι χάνουμε την επιδημία και μπορούσαν να την κουβαλήσουν ή τουλάχιστον να δημιουργήσουν προϋποθέσεις για Ντούρις ή Τσέποβιτς και αρκεύκει σιγά σιγά και ξέρεις κάνει breakdown όλο το οικοδόμημα αλλά κουτσά στραβά βγάλουμε το, καταλάβες. Εχθές δεν ήταν ότι η Φλόρα έκαμε πολλές ευκαιρίες απλά λέει το άγχος αν θα σου κάνει κάτι να πάει ένα-ένα τη ώρα που ισοφάρισε με το offside σίγουρα εσείς στήκατε πάνω σας. Τι είναι το πράγμα, ενώ όταν αν πάει αύριο
που να πάει αύριο η Ομονία στο Ταλί. Ναι. Και περάσει, τούτο είναι έναν ιστορία, nobody cares. Καταλάβες. Εν ξέρω που, που με βάση τούτο που είδαμε για τη σεζόν που έρχεται, αν πρέπει να κάνουμε κάτι παραπάνω σε μετεγραφές. Κοίτα ρε φίλε, εγώ είχα πει ότι επειδή η Ομονία έχει μια πολλά συγκεκριμένη οικονομική πώληση, ας πούμε, strict policy, που για την εντύπωση είναι ότι, όχι για την εντύπωση, αλήθεια είναι ότι εδέχεται, θέλει γίνει να βάλει την τιμή στους παίχτες και θέλει να γίνει η οποία... ακολουθεί έναν οικονομικό πλάνο. Ναι, ακολουθεί. Τούτον έτσι καταλαβαίνω εγώ τουλάχιστον. Ναι, τούτον όμως, εγώ τούτον που είχα πει είναι ότι ενώ ευκέντησε που επίσημα χείλη ότι να ενισχυθεί η ομάδα με τα γραφικά, εγώ θεωρούσα ότι θα έπρεπε να έκαναμε έστω το estimated risk. Επειδή ακόμα και τούτο είχα το αναφέρει τις προάλλες και γράφα μου που κάτω, ναι, να θυμάσαι να που είναι το 2010 μου μιλτή. Λέω, τώρα φίλε, είναι το πράγμα που λέω εγώ. Ελάλης να παπιά με έναν εκατομμύριο παίχτες. Ρε φίλε, ας πούμε, θυμούμε περιπτώσεις, ας πούμε, τότε ραούσε 275.000 το συμβόλαιο μου, διά το από 450 από 2.600. Εγώ μιλώ ότι, ας πούμε, σήκω στο ρούφ σου κατά μερικές δεκάδες χιλιάδες για ένα-δύο παίχτες και μην περιμένεις στο τέλος της μεταγραφικής, που προφανώς σημαίνει ότι γίνος επίγαινε τσάκαρε νουλά τα options του, είδαν ότι εν μπορεί απ' και τα λεφτά του και λέει «Α, ας πω, Ομονία μου, θυμάσαι που πριν ένα μήνα ανεδιάζουν τα λεφτά, τώρα είμαι willing να έρθω». Αλλά να μου συμβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις. Εν τους έχεις στα παιχνίδια τα ευρωπαϊκά, στα οποία να θέλεις και το έξτρα ούμφ, ας πούμε, την ποιότητα, έστω και την επιλογή, επειδή είναι μόνο ποιοτικό το θέμα, είναι και ποσοτικό σε τις φάσεις που τα energy levels είναι χαμηλά, να έχεις κάποιον που μπορεί να είναι game changer τώρα που να μπει. Και προφανώς αν είναι οι μεταγραφές που μου αρέσει και χρησιμοποιούν την εκφράση, το πάνω ράφι τέλος πάντων. Είναι η κουβέντα μόνο Ακιντόλα, ρε φίλε. Να σου πω κάτι για τον Ακιντόλα. Και συζητούμε το πολλά συχνά, ρε Στέλ, με τον Κώστα. Εδώ και ρε, και το μισό εκατομμύριο που θέλει. Λέω τώρα, δεν ξέρω, μισό 600. Εν και διάστο μόνο για να σου, που ήταν δεδομένο ήταν να σου προσφέρει αγωνιστικά, αλλά και σε μια μελλοντική επένδυση. Υποθέτω ότι είναι πιο σημαντικό για εκείνους να διατηρήσουν μια ισορροπία. Ίσως, δεν ξέρω. Είναι διαφορετικό πράγμα να διάσεις τα λεφτά για να αγοράσεις έναν παίχτη και διαφορετικά να διάσεις πιο ψηλά συμβόλαια, ας πούμε. Επειδή ένα άλλο το να πεις ότι, ξέρεις, εδώ κάνω μισό για τον Ακιντόλα, αλλά πληρώνεται όσα πληρώνεται και κάποιος άλλος. Δηλαδή, τώρα αν το ρούφ σου λέω εγώ τώρα, παράδειγμα, είναι 275 και ένας παίχτης δώσεις του 310-320, ρε φίλε, μέσα σε μια κατηγορία που είναι κοντά, καταλάβες, θα πιάνει ας πούμε 270 και άλλος 450, καταλάβες. Και εγώ τούτο που επέμενα τώρα, επειδή μπορεί να ξεφεύγω λίγο, κάμα το introduction για financial, την πολιτική που ακολουθούμε, που είναι έτσι πολλά συγκεκριμένη και προφανώς, ένας από τους λόγους που η Ομονία επέτυχε πέρσι ήταν και η ισορροπία που κρατήθηκε και μες τα αποδητήρια, ήταν καλές οι σχέσεις. Μα ένας παίχτης αξίζει τώρα, φίλε, και θεωρείς ότι είναι τρία σκαλιά από τους άλλους. Θα το πιάσει επειδή θέλει να κάνεις ισορροπίες. Λέμε τώρα. Yeah, but Philip, what people don't understand is that you buy a player, okay? And okay, if you pay a transfer fee, you have to pay the other club. If he's a free transfer, you're going to pay his wages, but you also need to pay him to sign the bloody contract, which is called a signing on fee. Then the agent will get a percentage. He may have to, you might have to pay another two or three people involved in the deal. So even though you're paying the player, Charles Bowman, 300,000 a year, you're probably paying 350,000-400,000 just to pay other people off. And the other issue is, we haven't even got the bloody stadium sorted. So how can we talk about bringing in big players on big money when we don't even have a home ground? Εν εννοεί τούτο νομίζω ο Ρόι. Ο Ρόι, I guess, θεωρεί ότι, για παράδειγμα, τον Ντανίλο, που ξέρει την ποιότητά του, και ήθελε νομίζω για ΑΕΛ 80. Μπορεί να λέω κάπου για να είναι κοντά, τέλος πάντων. Αν κάνουμε το assumption, τώρα έχουμε έναν football fans discussion και ξέρουμε αν πραγματικά γεννήσκεται μες στην εταιρεία. Αν πραγματικά πιστεύεις ότι είσαι ποιοτικός παίχτης, που είναι ποιοτικός παίχτης, άξιζε την υπέρβαση, λέω τώρα, να δω και είσαι 120, φαντάζομαι ότι είναι τούτο που εννοεί.
Εν εννοεί να πάμε να δούμε του ο Κριασβίλη τώρα 400.000 ευρώ και του Μάγκλητσα 600 για να σφέρουμε και να λαλούμε ότι πιάμε από το πανοράφι. Νομίζω εν τούτο... Ναι, έναν estimated risk, ρε φίλε. Δηλαδή, π.χ. λέω ένα παράδειγμα τώρα, είναι ενδεικτική αριθμή που χρησιμοποιώ, είναι πραγματική. 10 εκατομμύρια τον budget μας, ας πούμε. Ναι. Κάμε το 10 εκατομμύρια και 300.000, ας πούμε, για να έχεις τα έξτρα 300.000 στις οποίες πιθανότατα μπορείς να πιάσεις πίσω. Εγώ τώρα λέω ότι αν η Ομόνοια στα παιχνίδια με Δύναμο είχε γίνει σκότες μεταγραφές ή την Μιάνη ή whatever, ήταν να περάσει. Αλλά να δώσω ένα μικρό παράδειγμα, πέρσι με τον Ασάντε. Ο Ασάντε ήρθε, επειδή στην Πολωνία. Είχατε τον στο podcast, ναι. Ναι. Έτσι κατά κρύβα ήταν το by far the most popular podcast, you know. Great guy, ο Ernest. You were saying. Ναι, I was saying ότι ο Ernest πέρσι, ας πούμε, που ήρθε ως Αντιά Κιντόλα, έπιανε στην Πολωνία. Ένιξε καν προπόνηση πάνω στα πόθηκα του, έμπηκαν αλλαγή. Έκαμε το κλέψιμο, στο οποίο κερδίσαμε το πέναρτι ο Τουρίς, και στρέφκαν τη σέντρα που το έκαμε 2-0 και γιώσαν. Για μένα, έφκαλαν τα λεφτά του. Οπότε, τον που λαλώ, ότι ας πούμε, ο Ιάι είχε τραυματιλίας να μην ήταν, έπιασαν τον που τον αντίπαρο μας και είχαν και κλώσπα στο συμβόλαιο ότι θα μπορούσε να παίξει στα παιχνίδια. Οπότε εγώ έρχομαι και λέω, αν προχτές ο Ιάι ή ο κάθε Ιάι ή ένα δεκάρι που έπιαν να μην έφκαλε μια παγιά να πούμε και στο counter attack έκανα, μπορούσε να γραφτεί ιστορία διαφορετικά. Μπορούσε και όχι όμως. Εν έχει κάτι that guarantees you. Ναι, nothing guarantees you. Απλά όταν είσαι το outsider, θεωρώ ότι πρέπει να έχεις όλα τα όπλα στη φαρέτρα σας όσο πιο έτοιμος γίνεται. Και τούν το πράγμα. Τώρα, αν καταφέρει η ομάδα με το εφιστάμενο ρόστερ, επειδή λαλούμε όλοι ότι η Ομόνοια κράτησε το ρόστερ της, αλλά απαραίτητη προϋπόθεση για να εξακολουθεί να είναι το ίδιο ποιοτική ομάδα, είναι ότι το που έγινε πέρσι στην Ομόνοια... Επαναληφθεί. Ναι, και αν όχι στο ίδιο στο καλύτερο επίπεδο, τώρα είσαι στο ίδιο επίπεδο. Ας πούμε ο Φαμπιάνο, έρθιλε, μιλούμε για έναν άνθρωπο ο οποίος arguably, μπορεί να είναι ο καλύτερος πορτάρης που ήρθε στην Κύπρο. Τώρα, θεωρείς, I'm opening up a can of worms, επειδή ο καθένας μπορεί να πει τη γνώμη του, μπορεί άλλος να πει ο Χιώτην, άλλος να πει whatever. Τουλάχιστον η Ομόνοια. Ναι ρε φίλε, μέσα σε την κατηγορία που, ας πούμε, δεν μπορεί κάποιος να πει, ξέρεις, δεν κάνεις στους 10 καλύτερους. Το να κάνεις συζήτηση για ένα πορτάρι είναι ότι πιθανόν μέσα στους καλύτερους, είναι πιθανόν μέσα στους καλύτερους, εντάξει. Ύστερα είχες το Λέζιαξ, ο οποίος δεν ήταν μόνο το καλύτερο αριστερό μπακ της Κύπρου, ήταν το καλύτερο αριστερό μπακ καβλωμένος, 16 ασίστ και δεν χτίθεται ούτε αμυντικά, ας πούμε. Και συνεχίζει από ό,τι βλέπω και φέτος. Ναι. Χτίζει ανακούραστος. Ναι ρε φίλε, μιλώ σου για ένα άλλο επίπεδο άνθρωπος. Ο Σεού αμυντικά τουλάχιστον ήταν καλός. Είχε τον Κουσουλόν, ο οποίος ήταν ο πιο βελτιωμένος Κύπριος ποδοσφαιριστής για μένα. Είχε τους μητσούς που ευκήγα. Ναι, απαραίτητη προϋποθέση είναι ότι να συνεχίσουμε πας τσιν το επίπεδο. Είχες το Τσέβα που χωρίς ανάμιση, ήταν ανάμιση μήνα κάθε του χωρίς προπονήσεις και ήρθενε βάλες σου 8 τέρματα και βοήθησες σαν και στο πράθυμα. Σημαίνει ότι... Και να πούμε χτες που άκουσα είδα και κάποια σχόλια online για τον Τσεποβίτς ότι πρέπει να τροφοδοτηθεί θέμας. Προφανώς, μα τούτον ήταν και η κουέντα μας με ως τέλεια τον Ντούρα που εντάξει προφανώς τα νούμερα του Ντούρα είναι ενελκυστικά για ένα center for. Αλλά πράγματι, και πόσες φορές ήρθε η μαπά για μέσα στα πόθια του, ή πόσες φορές άνοιξε χώρους, ή πόσο να δημιουργήσει, ή να μπορούμε τώρα πάλι ξέρω τι να διαφωνεί. Ο Στέλνης έχει άποψη για τον Ιαΐ, που είναι μέσα στα πράγματα. Sorry. Εσύ που είσαι μέσα στα πράγματα, έχεις άποψη για τον Ιαΐ. I spoke to Valerio Zoudas, who was the Hajduk Split assistant coach last season with Tramezzani, who was at them lot. And he thinks Ijai is a fantastic footballer and he'll do very well in Cyprus. And Valerio was actually at Buffalo beforehand. He was at FC Buffalo. He was, I think he was a coach there. So he knows the Cypriot game. So I trust what he says. I haven't seen Ijai play, to be honest. I'd be lying if I said I knew much about him. But from what I can tell, given what I've seen, YouTube clips and everything, his upper body strength is very good. And that's what you need in this league. You need to be physical. Because I've seen some tackles in the Brodathlima that you'd get sent off in the Premier League or in the Bundesliga or in Serie A. So it's a very physical league. And you see a lot of players coming out here to Cyprus or out there in Cyprus. And in England, there's this element of snobbery where they say, like, Jack Byrne, for example, went to Upwell and they were saying, oh, why has he gone there? Jack Byrne was at Oldham, for fuck's sake.
and Shamrock Rovers. And he went to Upwell and saying, oh, he's only gone there for a holiday, but you can't even get in the team. That shows you how competitive that league is, right? So when Yaya comes to play for Omonia, I have no doubts he'll be a good player. No doubts whatsoever. That traumatism is for Saugus. Is it a thigh injury? Thigh injury? No, I don't think it's a serious one. No, it's not a serious. It's a 2-3 weeks tops. But the Belgians are not ready. Προφανώ, νομίζω ότι έναν τζάμι κοντά. Εν το συζητώ για την Τρίτη. Πρέπει να περάσει όμως. Γίνεται με την ομάδα, όσο καλή και έτοιμη να είναι να με περάσει. Ναι, with all due respect, εν τον πουλαλώ και εγώ μερικές φορές ότι, okay, even though in Europe we're not in a position to underestimate teams. Έχουμε δείγμα όμως. Ναι, μερικές φορές απλά, φίλε, έχει διάφορα να δείχνεις ασέδεια και διαφορετικά να σέβεσαι λίγο λιότερο. Εγώ τούτον πιστεύω και τούτον που είπε ο Στέλ στο introduction ότι maybe we respected them a little bit more than we should. But on the other hand, ειδικά σπίγουν τα παιχνίδια που είναι δύο παιχνίδια και knockout, όπως είπετε και εσείς και συμφωνώ και εγώ, I'll take an ugly win, I'll take a professional win, να δεχτώ την επαγγελματική που τούτη και στρα να ξεαστεί και να σου δοθεί χρόνος να βελτιώσεις έτσι να πούμε, μπορείς να βελτιώσεις και ο χρόνος θεωρώ ότι θα λειτουργήσει υπέρ της Ομόνιας. Δεν έχω αφιβολία μέσα στο μυαλό μου και είπα το και σε άλλα podcast ότι θεωρώ ξεκινώντας τουλάχιστον το πρωτάθλημα η Ομόνια είναι το φαβορί για να πιάσει το πρωτάθλημα. Μα είναι κάτι το οποίο λένε και αντιπάλοι της. Προχτές ο Βάσος εδώ και μια συνέντευξη σε έναν πόρτολ και είπε το ξεκάθαρο Βάσος ότι το πρώτο φαβορί για μένα είναι η Ομόνια. Ξέρει τόσο καλά ο ίδιος που του δική του την ομάδα, ας πούμε, τόσα χρόνια, ενώ σου είναι πολλές φορές που... Κοίτα, η πρώτη πάντα εντύνει που έχει το target πας στην κεφαλή, δηλαδή όλοι θέλουν να ρίψουν την Ομόνια κάτω. Λογικό. Ναι, έτσι. Κάμναμε το εμείς για χρόνια ναι, για το ΑΠΟΕΛ. Μπράβο. Τώρα που για μέσα, ρε φίλε, σε βάθος χρόνου, εάν και εφόσον, ας πούμε, δέσουν οι άλλες οι ομάδες ή ρολάρουν ο Απολλώνας προσπαθεί να κάνει κάτι εντελώς καινούριο, ας πούμε, ή το ΑΠΟΕΛ... Που είναι κατά... ερωτηματικό το ΑΠΟΕΛ. Καλές μονάδες... Το ΑΠΟΕΛ έχει εντεκα σολίστ και έχει ορχήστρα. Και... Να δείξει. Να δείξει προφανώς. Έχουν πλέον εκτάν το ότι παίζουν στην Ευρώπη, μπορούν να κάνουν τα παιχνίδια τους τώρα τα φιλικά τους, να ξεκινήσει ο προάθυρα ύστερα να έχει διάκοπη μπάλε για εθνική, όταν μπάλε κερδίζουν χρόνο. Η αίσθηση μου εμένα είναι, χωρίς να θέλω να δείξω ασέβεια στο Μπουρσάιτη, είναι ότι ενώ θεωρώ το tactically καλό προπονητή, δεν ξέρω αν είναι η προσωπικότητα που να μπορείς να διαχειριστεί όλα τα στέρκα που έφεραμε στην ομάδα. Και γνωρίζοντας τον Πετρίδη, θα δώσει περίοδο χάριτος. Δηλαδή, ο κατάφερε να στρέψει τα πυρά όλα ο Πετρίδης σε άλλους να τα φύγει που πάνω του. Που είναι κάτι προσωρινά. Που, προσωρινά, ναι. Αλλά αύριο να σπούν εμπιέζει καλά η ομάδα, να πει ένα που θέλετε ρε φίλε, έφερα στους παίχτες, ενθουσιαστήκεται, σάβα μου άτια συχτήρ, ύστερα παίχτες φεύγεται, πάλι για να μην είναι ασώσιν πάρτιν το. Αλλά το ΑΠΟΕΛ is working against the clock, ενώ σου... Δεν έχει πολλά περιθώρια λάθους. Η πίεση είναι μεγάλη από τον κόσμο. Saying that, ας πούμε, αν πιάνναμε εμείς ως Ομόνια κάποιους που τους παίχτες που έκλεισαν το ΑΠΟΕΛ, εγώ για μένα ήταν να θεωρήσω ότι έκαναμε level up, αλλά είναι πολλά διαφορετικό να έχεις ένα backbone τη ραχοκοκκαγιά της ομάδας να είναι μια φιλοσοφία ποδοσφαιρική και άρχισα να βάλεις π.χ. τον Ντανίλο μέσα στην ομάδα που είναι να τον... Ή τον Μάγκλιτσα. Ναι, και να τον προσαρμόσεις το στήρτο. Εγώ σε άλλο, εν τόν που είπα πριν, εν δέκα σολίστ, εν κάνουν μια ορχήστρα. Και εγώ πάντα είμαι φανατικά υπέρ τους 11 που παίζουν καλύτερα μαζί και όχι τους 11 καλύτερα. Πιθανότατα το ΑΠΟΕΛ να κερδίσει παιχνίδια λόγω της ποιότητας κάποιων παιχτών, αλλά το πότε να γίνει η ομάδα, εν γίνον που να κρίνει την επιτυχία νιώη του ΑΠΟΕΛ. Και δεν ξέρω και οικονομικά... Τούτον με απασχολεί, είναι η δική μου δουλειά και προσωπικά I don't care. Δηλαδή, εκείνον που λαλούσε ο Πετρίδης, πάει ο Λίν, δεν με απασχολεί. Φίλε, ο Λίν πάει με τα λεφτά που έχεις. Αν είναι δικά σου λεφτά, είναι ο Λίν, κάτι άλλο που λέτε. Δηλαδή, τώρα εγώ έχω 100 ευρώ μες στην τσέπη μου, ας πούμε, και λαλώ σου, έλα ρε φίλε, τούτα έχω, δυο σου τα, και πάω ο Λίν. Δεν έχω τίποτε. Gambling. Ούτε gambling είναι όμως. Δεν ξέρω να μπαίνει ρε φίλε. Και λέω σου, ασχέτως, επειδή άλλοι πάνε 24 εκατομμύρια, κοινός είπαν 16, 12, 14, χρωστούν. Και επειδή εμείς βιώσαμε τον χειρότερο τρόπο τούτον το πράγμα. Και πληρώσαμε το. Ναι, και πληρώνουμε το ακόμα, επειδή πολλοί νομίζουν ότι είμαστε, ότι εξοφλήσαμε. Όχι μόνο, έχεις ένα σωματείο που είναι στο χείλος του γκρεμού και το πιο σημαντικό, έγινε διάσπαση στην Ομονία. Δηλαδή, το που λαλούσε είναι η Ομονία
εξόφλησε το χρέος της, όχι το εξόφλησε, επιλήρωσε το πάρα πολλά ακριβά. Χάσε το οργανωμένο της κομμάτι ρε για τον τόλο. Φίλε, για μένα... Sorry που σε διακόπτω, και απευθύνω και την ερώτηση και στο στέλνω με αφορμή του τον που είπα. Τι άλλο είναι προσέξατε χτες στο γήπεδο? Τι είναι λήψη του... Λίος κόσμος. Θυμάστε τα μάτσα τα αντίστοιχα πριν 7-8 χρόνια, δηλαδή Γιαγγελόνια, Μπρόντπι, Δυναμό, φίλε χτες... Δεν ήξερα πού οφείλεται το πράγμα, δεν ήξερα ρε στέλνω, είσαι άποψη για το... Πολλά λίος κόσμος για Ομόνοια. Πολλά λίος κόσμος για Ομόνοια. In the stadium? Φίλε, πόσους είσαι, 10,000. How many are allowed to go? 75%, 17, 15, ας πω 15,000 κόσμο. How much goes in the Ghazi B? How much fit? How many fit? 22, κάτι. 22,000. And how many were there? 10,000. So it was about 50%. 50%. Yeah, but don't forget, don't you have to do the whole COVID... Don't you have to be vaccinated or something? I don't know the rules out there. You need to have a test or that kind πρέπει of stuff. Πρέπει να έχεις safe pass, το οποίο ουσιαστικά παραπέμπεις στο γεγονός ότι εμβολιάστηκες. Αλλά εγώ θωρώ την κολοσύρμαθη και αν δεν σκουφείς. Θωρώ το που και που πέρσι και που προπέρσι. So do you need to be vaccinated to get a safe pass? Yeah. Well, there you go. A lot of people don't want the vaccine. Μα πώς ρε φίλε, οι μισοί ομονιάτες. Well, yeah, but even it's going to be the same with other. Look at IL yesterday at the IK Arena. That wasn't full, was it? Η IL έχει μεγαλύτερο πρόβλημα λόγω κάρτας οπαδού και τούτο. Yeah, but I mean, it's a European game. How many people fit in the in IX stadium? 15,000? No, less. Πέντε ρε, πέντε. Less. Ναι, και με το percentage που δικαιούνται τρεις. I think I had close to 2,000-3,000 fans yesterday. So IX Stadium fits 5,000, yeah? Yeah, maybe more. Maybe right. So 5,000. So we're going to agree to 5,000, right? At IX Stadium, 5,000. And how many IL fans were in that stadium? Then do that, eh? 2,500, 3,000. 2,500. So they didn't fill it. No. Oi. So why didn't they fill that? I mean, they're a big club. You go to the Tirio, it's full every week. But the question is, why do you think people don't go? Yeah, obviously, we do remember times. There could be a lot of things. There could be, as I said, the whole safe passing. Maybe people don't want to have the vaccine, so they can't get the safe pass, so they can't get into the stadium. There are people out there that think that if you get the vaccine, then you're going to get abducted by an alien. Come on, man. Like, oh, they're going to implant a microchip in you. For fuck's sake, you've got a mobile phone. They can trace you. Doesn't matter. You don't need a microchip in you. They can trace you. Whether you've got a Fitbit, whether you've got an iWatch or whatever you call it, they can trace you. So this vaccine isn't going to invade your privacy. All right, we don't know the long-term effects of it, but that's another story. I've been double jabbed, but that's only because I need to go on holiday. And if I don't have my double jab, then I don't go on holiday. If you want to go watch Omonia, get your double jab. I know it might be inhumane for some, but deal with it. This is the way of the world, man. No. People going to talk about Illuminati and all that kind of shit. I ain't got time for that, man. I'm worried about when I'm going to have my breakfast. Επειδή είσαι Αφρική. Αφρική, no. Στέλνεις Αφρική. No, I'm hoping to, though. Επειδή είσαι κανέναν ταξίδι που θέλεις εμβολία. Όχι, επειδή είναι αρφός. Εγώ επειδή Ασία, ρε φίλε. Ξέρεις πόσα εμβόλια πρέπει να βάλω. Φαντάζομαι. Ούτε καν ερώτησαν να μπούσει μέσα. Ναι. Ούτε καν. Ναι. Όπως και να έχει, μια κουβέντα που εντάξει, λίγο περίεργη, ειδικά με το τι γίνεται τελευταία στην Κύπρο. Αν θέλεις τη γνώμη μου για το λόγο του ότι πάει τόσος πολλής κόσμος, προφανώς έπαιξαν ρόλο πολλοί παραγοντές που ξεκινά που πιο πριν. Πολλά παγιά. Ναι, πολλά παγιά, ρε φίλε. Χάσαμε κόσμο, νομίζω. Φίλε, χάνεις κόσμο επειδή παγιά, να σου πω και κάτι, η φυσική παρουσία του οπαδού ή του φιλάθλου στο γήπεδο ήταν αναγκαία και για τα σωματεία επειδή ήταν ασπόρος εισοδήματος ο πιο βασικός, δηλαδή πριν να μπουν οι σπονσορές, όπως τις μικρές ομάδες που καρτερούν να παίξουν μεγάλες για να κόψουν εισιτήρια. Έτσι ήταν και μεγάλες παγιά. Δεν επιέναμε εμείς στο γήπεδο να αγοράσουμε το εισιτήριο μας. Δεν είχαν άλλους τρόπους. Δεν είχαν τους σπονσορές, τα ευρωπαϊκά, το whatever. Είχαν τους, αλλά δεν ήταν τόσο μεγάλα τα ποσά. Τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Δεν ήταν τόσο μεγάλα. Και επίσης ήταν
και για τον Κυπρέον τουλάχιστον, εσύ είπες μου για πριν 7 χρόνια, εγώ μπορώ να πάω και λίγο πιο πίσω, που ας πούμε ήταν και άλλες εποχές. Τώρα τα Σάββατες, Κυριακές, working days για πολύ κόσμο. Βάλουν τα παιχνίδια σε ώρες που είναι σοβουσιά πολλά. Μιλώ πιο γενικά, μιλώ μόνο για παιχτές. Η ώρα 8 στην Πάφο, ας πούμε. Όχι ρε, μπορεί να είναι 5 την, η ώρα 5 την Τρίτη, ας πούμε. Να ξεκινήσει κάποιος που λέμε σόν ή που την Πάφο για να έρθει στη Λευκοσία, σε είναι πράγμα να βάλεις άδεια, ας πούμε, εκείνη την ημέρα. Είναι οι κόκκινοι φακέλοι, είναι οι κάρτες φιλάθλου, στην Ομόνια είναι η διάσπαση των οργανωμένων. Και εμένα ξενέρωσε με το πράγμα. Δηλαδή για μένα πέθανε ένα μεγάλο κομμάτι του παρελθόν μου όταν έγινε και όπου έγινε με τα παιδιά της θύρας. Και εγώ σου κρύβω ότι πάρα πολλές φορές επία στο γήπεδο για τη θύρα, όπως μιλήσαμε και πριν ας πούμε να ηχογραφήσουμε, ότι ήταν το ultra leak, είναι το πράγμα, είναι η πορώση ας πούμε. Ευκάζα κάτι που έγραφε η θύρα και λέω ρε γάμο το να πάω γήπεδο για την τα παιδιά ας πούμε. Όταν η ομάδα μου έδιουσε λόγους να πάω, έπιανα για την τα παιδιά. Και όταν έγινε τον που έγινε, στεναχωρήσε με αφάνταστα. Και ως τώρα ας πούμε, στεναχωρήμε το πράγμα. Αλλά είναι πάρα πολλοί λόγοι, ρε φίλε. Οι διαιτησίες, η κακή πορεία της ομάδας, το ότι... And who's to blame for that, ρε Στέλ? Είναι η κοπ που πρέπει σαν brand, όπως είναι η La Liga και όπως είναι η Premier League, που πρέπει να κάνουν κάτι για να φέρουν τον κόσμο πίσω σε ένα σπορ το οποίο ο Κυπρέος αγαπά πολλά. Κύπρος μια σχολή με άλλο πράγμα. Well, my question to you is... what do you think of the financial situation? Because for me, and listen, I'm going to address the elephant in the room here. A lot of brown envelopes seem to go flying around, don't they? Under doors and all that kind of stuff. So. Κανένας δεν ασχολείται με τούτο, ρε. Πάσινε στην αστυνομία και μην ασκούν υποθέσεις και αμέ, κανένας δεν πλήρωσε για τίποτα. Well, there you go. I mean, there was something that Roy was saying about Omonia over the years and the problems that we've had financially and how it's decimated us. It didn't help when certain players were taking brown envelopes to throw games. So, am I wrong? Είναι και τούτο ένα κομμάτι του puzzle, ένα piece of a puzzle. Well, of course, it's one piece of a big puzzle, but I mean, it all adds up, doesn't it? It all adds up. So, you know, of course... Πώς ήταν το εισιτήριο χτες? Εγώ πήρα 25, πήρα την κόρη μου. Περίμενε, πού είναι που κάτσε. Λίγη την κάτω. Είναι πολλά. Εντάξει, πρέπει να βγάλουμε και έξω, δεν είναι. Ναι, αλλά ας πούμε, πες εδώ κάκος, πέντε, και το κάτω 25 εμπερασμένη εφτωμάδα, και το κάτω εις κόρης μου, και κάτι μιλώσουμε σαν σε μια εφτωμάδα να δώσεις σαν ποσόν. Πώς έπρεπε να τα δέρω. Φίλε, εξαρτάται, it's all a matter of the experience, ας πούμε, που you're being offered, και εσύ, ας πούμε, παίρνοντας μου, πες μου, ένα λασσόν καναπέ μου, π.χ. Μπορεί να σου δώσω έναν άλλο παράδειγμα. Ακόμα χτες ήταν σε επίπεδο, ας πούμε, προκριματικό, οπότε τα παιχνίδια play-offs. Ήταν... Ήταν play-offs του conference χτες, ρε. Ναι, αλλά μπορούσες... Ναι, μεν ήταν Europa, αλλά για μένα ήταν play-off για conference. Ναι, απλά εγώ τον που λέω είναι ότι εναλλακτικά ο κόσμος, ενώ παγιά ήταν το entertainment του το ποδόσφαιρο, ας πούμε, ελλείψη άλλων επιλογών, τώρα έχει κόσμο, ας πούμε, μπορεί να πει, να δω τους Ολυμπιακούς, να δω έναν άλλον παιχνίδι που είναι πιο ψηφόνευε. UFC, yeah. Okay, there you go, εγώ έχω ιδέα για το πράγμα, αλλά και εγώ, ας πούμε, που ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχαν παιχνίδια μέσα έξω, ας πούμε, η ένεκα μου ήταν να φρίξει πρώτη φορά που με γνώρισε, ας πούμε, τα δοσί μου. Τα πάντα περιστρέφουν τα γύρω που είναι Ομόνια. Δηλαδή, όλο το πρόγραμμα της εβδομάδας ήταν η Ομόνια, ας πούμε. Ισχύει ακόμα τούτο? Όχι. Όχι σε τόσο βαθμό. Όχι ρε φίλε, εν ισχύει. Τώρα επειδή έχεις τρεις γυναίκες τώρα, ναι, ναι. Και εγώ ας πούμε χαίρουμε που έφτασα, θεωρώ σε ένα σημείο που μπορώ να ελέγξω παραπάνω και το συναίσθημα μου, τον που είπες, έφτα από ότι αφαίρεσα εντελώς το συναίσθημα μου μέσα, προφανώς. Αλλά ναι ρε φίλε, θυμούμαι ας πούμε είχα κάνει χρόνια να πάω σε ντέρπι που δεν αντέχα. Είχε φάση που ελυποθύμησαμε σε παιχνίδι που το άκθος μου ας πούμε. Μαλά λες ντέρπι εννοείς με τους γείτονες μας. Ναι ας πούμε, με εκείνους. Προφανώς είχαμε και μια κακή προϊστορία ας πούμε μαζί τους που βουλώσαν για χρόνια. Αλλά γενικά με τα ντέρπι δεν μπορούσα ρε φίλε. Εν ήμουν ποτέ γιος που πιένα για να κάνω καυκάες, ούτε πιένα οτιδήποτε. Αλλά ήταν να πεθάνω του άκθος μου. Πάνικα τάξα, πιένα και έτρεμα ρε φίλε, έτρεμα και έκαμε με το πράγμα, αλλά γίνεται να νιώθεις τόσο αρνητικά για κάτι που αγαπάς, ας πούμε, ή που σου αρέσει. Πιάνα σιγά σιγά τις κόρες μου, άμα έπαιζαμε ντέρπι και πιένα στο πάρκο, ας πούμε. Και σβήνα ράδια, αν κερδίσαμε, θεωρούσα να χάρισα, αν δεν κερδίσαμε,
Βασικά βάλεις το πρόβλημα κάτω που το χαλεί αντί να διορθώσεις. Εγώ θα σου έλεγα, αντί να το προσεγγίσεις έτσι, ναι, να το δουλέψεις και να πίνεις να το απολαμβάνεις. Όμως έρχομαι τσάμε, που ξεκινήσα την κουβέντα μας έξω. Let me ask you something, Roy. Yeah. In the stadium yesterday, how many young people did you see in the stadium? How many quite youngsters? Quite a lot. Right. Right, and this is the young, this is the next generation of Omoniades. Yeah, yeah. Because this is what the club want. They want the younger generation. They're smart. Listen, Papa Stavrou is a businessman. Yeah, it's like Jay-Z says, "I'm not a businessman. I'm a businessman." Do you know what I mean? And this is what he's doing. Right, from the social media interaction with supporters to the prize giveaways on Total Green, all that kind of stuff. It's catered to the younger generation because they want the younger fans. We lost a lot of supporters to the new Omonia, and they're well within their rights to do so. I mean, FC United supporters did that. They were former Man United fans, and they've gone to FC United. It's normal. You can't hold a grudge against them. That's their choice. That's their life choice. Cool. No problem. You got your views. No problem. But this is the younger generation. And while you guys were saying, yeah, there weren't lots of supporters in the stadium, look at the amount of younger supporters that were in the ground. You know, they don't have a big disposable income. They probably get money off their mum and dads. But these are the ones that are going to be in the stadiums in 10, 15, 20 years' time. And that's what we need to be focusing on. That's what the club needs to be focusing on. So, it's just a group of people who in Thailand, 30, 45, who do this thing mean spenders. Και θεωρώ ότι πρέπει κάθε demographic support σου να το χειρίζεσαι διαφορετικά. No, I agree. Κατανοώ του τον που λες as a long-term strategy. Όμως, ο Ρόι είσαι ακόμα πολλά να δόκει σαν φιλαθλός οπαδός υποστηρίχτης της Ομόνιας. Τι παίρνει... But Roy has also said that he's got two daughters and a wife. You know, football comes third, fourth, fifth in the list. You know, it's not like when he was single or when he didn't have children. And, you know, look, I had the Man United season ticket. I was a Man United season ticket holder for how many years? 7, 8? No, 9 years. Πόσα μπορεί να στελάνε επιτρέπετε. Πόσα ήταν, what, the season ticket... And an average prize για έναν middle class. It went up every season. And then when the Glazers came and it went up even more and they started throwing extra things. Like, for example, my last season ticket was £728. And that was just and that was just for league games, right? But when it came to cup games, whether it be in the Champions League, League Cup, FA Cup, all the games at home, you would be charged for, even if you didn't go. That's called the Auto Cup scheme. But they were clever. But they said, if you decide to opt out of the Auto Cup scheme and not be charged for these cup games, you can't apply to go to away games because you needed to apply for away games because there's only a certain amount of support. So they knew exactly what they were doing. 2010, I was like, fuck this. I just got married. I've got a mortgage. You know, 2014, my daughter was born. I haven't been to Old Trafford since 2010. And I refuse to go because of those owners. I can't stand them. Can't stand them. But it's a different situation with Omonia and Man United. Yeah, because I know Omonia fans go, well, it's a similar sort of thing, American owner and money. No, it's completely different with Omonia because Man United are just greedy. They're greedy. I haven't seen anything from Papa Stavrou to say it's all about the money for him. He's managing the situation as best as he possibly can. The club has been successful since he's come in. The success will continue. He's got a fantastic infrastructure. There's got a fantastic backroom staff. He puts his money where his mouth is. And you know what? He says things that puts noses out of joint out there, which is something that should have been done a long time ago. He's got balls, man. He's got balls. Ναι, αλλά που την άλλη να πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι διαφορετικά markets, επειδή σας πω το Old Trafford πόσους φορεί, 80,000, τον demand μπορεί να κάνουν 50. Of course, it's a different market. Ναι, άρα μπορεί να το εκμεταλλευτεί. Στην Κύπρο το supply έναν περισσότερο, το supply, τον demand είναι λιγότερο από το supply. Yeah, but you're comparing an elephant to an ant. Yeah, let's be real here. But if you want to put it in terms of, if you want to ratio it up, let's say, for example, there are 300 million Man United supporters across the world, but this is a club that's been successful for decades. You talk about Omonia here, which is from an island made up of a million people, but the fan base doesn't just stretch just Cyprus, it's London. It's Birmingham, it's America, it's Australia. I've got people following me from all these different China. Yeah, we know why. But
you know, there's a global fan base there. And this president of ours, he's looking at the bigger picture. While, yes, the long-term supporter is kind of, I wouldn't say they're not valued, they are valued, but there's a long-term vision here. And I think Roy and I were speaking about this weeks ago on the podcast, you know. Don't be surprised if maybe in a couple of years' time, there might be an Ammonia shop open up in Astoria in America. Don't be surprised if there's an Ammonia shop opening up in a place in Australia somewhere. Do you know what I mean? These things could be in the pipeline. And the talk about the new stadium, which has been going on for 15, 20 years, it will probably happen under this ownership regime. That's on. I don't want to use the word regime because it sounds like, you know, Third Reich kind of thing, you know. You know, but while this club is progressing on the pitch, it's progressing off the pitch, and that's the difference between Ammonia and most teams in Cyprus. You look at how a certain team in Buffalo are operating off the field, how they're treating their players as well. You see how a team in the same city as Ammonia are operating in terms of bringing in players, but you just got to question where the money is coming from and where the money is going. Because don't get me wrong, there's got to be some commission being paid. Yeah? Again, I'm addressing the elephant in the room here. And there's other clubs who operate in a certain way. But if you want to talk about a long-term strategy, this is the club that has got a bright future. And you can see it on the field, you can see it off the field. And listen, it's not a scattergun approach to signing players. Granted, I want to see more players come in. I want to see big names. I want to see it happen. But we need to be realistic and live within our means. And it's an exciting time. And we just need to live for the moment. You just don't know what's around the corner. You know, I have fun with my Instagram videos. Roy has fun with the podcast. And you're having fun doing this, I hope. So let's enjoy it, man. Just enjoy it. Ναι, τούτο που είπα και προηγουμένως, να μην ξεχνούμε που ήμασταν εχθές, όχι πριν 10 χρόνια, κυριολεκτικά εχθές. Είμασταν μια ομάδα η οποία έχασε την ταυτότητα της, έχασε την περηφάνεια της, έχασε κατά κράτος που τον αιώνιο αντίπαλος σε όλα τα επίπεδα και πίστεψε με σε έναν ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. It's all about competition. Εννοείται ότι να συγκρίνεις τον εαυτό σου με το τι κάνει ο επόμενος καλύτερος σου ή ο προηγούμενος λιγότερο καλύτερος σου. Προφανώς, ρε φίλε, είναι αλήθεια όλα τα που είπαμε. Ενώ σου, απλά εμείς επειδή ίσως ζήσαμε και ακόμα εμείς, εν και ζήσαμε. Εν ζήσαμε τίποτε, ρε. Ναι, εμείς, ναι. Και στα σαν προαθλήματα, ρε φίλε, πουλή σου η ζωή, σαν υποστηρικτής μιας ομάδας, τίποτε. Απλά εμεταφέρετουν την υπερηρεώσα ατμόσφαιρα και το αίσθημα του τι εστί Ομόνια, ας πούμε. Εντάξει, εγώ είχα την τύχη. Που τις προηγούμενες γενιές. Εμένα ήταν ο παππούς μου, ας πούμε, που με έμπασε μέσα στην Ομόνια και ακόμα εν το έκαμε, δηλαδή με πιέσε ποτέ να γίνω Ομόνια. Εγώ έγινα Ομόνια, ας πούμε, ξέρω πρώτο μου παιχνίδι μου 9 χρόνων, νομίζω, και κερδίσαν το από 5-0 στο Μακάριο, ας πούμε. Και την επόμενη μέρα θυμούμαι που πια στο Τσίκον και τον Επαγόραν που είχα συμβουντό. Αθοπολίον και πούντο στο αθλητικό. Κάτσα πίσω σαν μωρό 9 χρονών με οποιοδήποτε άλλο εκτός που ζωμπον είχε 5-0. Κάπως έτσι ξεκίνησε η ιστορία μου που το πώς έγινε η Ομόνια της, ας πούμε. Αλλά ο παπάς μου ασχολείται με μαπά. Η μαμά μου, δηλαδή, δεν είχα... Και εγώ έχω την ίδια ιστορία, πόμπα που η γονιά. Όταν μεγάλωνα πλέον, μπήκαν άλλοι παράγοντες μέσα, ιδεολογικοί και άλλοι, ας πούμε, που με κάμασί να νιώθω ότι μπορούσα να εξηγήσω γιατί είναι διαφορετική. Φίλε, βασικά, αν ρωτάς την άποψή μου, είναι ότι βρίσκεις λόγους για να υποστηρίξεις την επιλογή σου. Τούτη είναι η φιλοσοφία η δική μου. Ναι. Δηλαδή, η αλήθεια είναι ότι έκαμες στο παππού σου και μετά έβαλες τον εαυτό σου στη διαδικασία να χτίσεις έναν καλό λόγο που είναι κακό γιατί υποστηρίζεις την ομάδα. Δηλαδή, τον λόγο ύπαρξης σου για οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας, ρε φίλε. Ναι. Οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας, που πίσω βρίσκεται μια καλή δικαιολογία. Ναι. Εάν δεν βρούμε καλή δικαιολογία, αρκεύκουν να αφισβητούμε την επιλογή μας και αφήνουμε. Καταλάβες, ενώ έτσι πάνε τα πράγματα. Και ναι, απλά ήταν να δώσω για παράδειγμα, ας πούμε, τις κόρες μου που, εντάξει, ήταν πολλά δύσκολο να είσαι... Δεν έκανες γιο, νομίζω θέλες γιο. Εντάξει ρε φίλε, οκ, είναι μια χαρά. Στέλ και εσύ κορί. Ναι και ο Στέλ. Αλλά ήταν πολύ δύσκολο
να πείσεις τον πολλάνε και ο στέλτη τις νέες γενιές, τα μωρά που γεννιούνταν, ας πούμε. Και γι' αυτό είναι τόσο παράδειγμα του εαυτού μου ότι στα 9 μου ήταν η Ομόνοια να κερδίζει 5-0 και έγιναμε η Ομόνοια. Αντίστοιχα, τούτε η γενιά τελευταία δεκαετία που το ΑΠΟΕΛ έκαμε επιτυχίες, προφανώς έγεννησε νέους οπαδούς και φίλους του ΑΠΟΕΛ και αντίστοιχα εμείς είτε χωστήκαν, είτε χαθήκαν, είτε αντρέπουνταν. Και εγώ, ξέρεις τι να πεις σε ένα μωρό που είναι της ηλικίας. Γιατί δεν ήταν να της πω γιατί είναι διαφορετική η Ομόνοια από το ΑΠΟΕΛ. Γιατί η παπά εγκερδίζει η Ομόνοια. Γιατί τα πράγματα δύσκολο να απαντήσεις, αλλά saying that, εγώ δεν ήθελα. Προφανώς και χαίρομαι που κατάληξε τουλάχιστον η μεγάλη να της αρέσκει η Ομόνοια και πήρα την και γήπεδο μαζί μου και τα λοιπά. Αρέσκει της. Αλλά δεν ήθελα εγώ να την πιέσω με κάποιον τρόπο, όπως εμένα δεν με πιέσατε, αλλά να είναι επιλογή της, κατάλαβες, να με δίνουμε. Προφανώς, εντάξει, εδώ λίγο παπάντης, θωρήμαι και εμένα, μπορώ να πω ότι δεν είχα καμία σχέση με το πράγμα, αλλά... Εντάξει, είναι λογικό, ρε, είναι όταν μωρά ακολουθούν το τι κάνουν οι γονιές, ειδικά στα σπορτς. Ναι. Αλλά να μπορούσε να σπούμε, π.χ. ήταν ένας φίλος, κάποιος, ας πούμε, που είναι με άλλη ομάδα και να την έκαμε με την ομάδα, ας πούμε. Ως τσάμε, αλλά... Anyway, μεγάλη ιστορία. Επίαμε πω τίποτα. Να το κλείσουμε λίγο με το τι έγινε χτες. To wrap up things και να ξεφύγουμε λίγο. Λίο Μέση, εν το Φενέρα, οξά να κάνει μια τελευταία προσπάθεια αν η Μπαρτσελόνα με Λα Λίγκα για να βρουν λύση. Ενώ το salary cap το οποίο μπήκε, ουσιαστικά είναι τούτο που οδήγησε τις καταστάσεις. Ο Λίο Μέση, επίσημα τουλάχιστον, ως σήμερα, να φεύγει από την Μπαρσελόνα και να είναι σε κίνδυνο ακόμα και οι νέες μεταγραφές που οι οποίες, δεν ξέρω, έκλεισαν, υπόγραψαν. Ναι, η Μπαρτσα νομίζω και αν τον τεπάει, αλλά νομίζω ότι γύρω είχαν του πει έναν ποσό και όταν πήγαν, έριψαν το δόση γύρω. So, τώρα με ρωτάς, δεν ξέρω... τα οικονομικά, πώς... Τα financial politics τα οποία οδηγήσαν. Ας μείνουμε... That's what you need to know. Financially, that's a fact. Ας μείνουμε στο γεγονός, ρε παιδιά, ότι ο Λίο Μέση τέλος πήγε Μπαρσελόνα. Ναι. Ρε φίλε, it is shocking, ειδικά σε μια εποχή στην οποία είναι συχνό φαινόμενο να βλέπεις έναν ποδοσφαιριστή να μην ισχύει τόσα πολλά χρόνια και παίχτες σημαίες, δηλαδή υπήρξαν τα παραδείγματα του Del Piero ή του... Τότε Μπουφόν. Τότε Μπουφόν και τα λοιπά. So, μιλούμε για έναν πολλά κλειστό γκρουπ παιχτών που καταφέρνουν τούτο που καταφέρνουν μέση, πόσο μάλλον όταν είναι arguably ο καλύτερος και για μένα είναι ο καλύτερος. Δηλαδή σε σχέση με Ρονάλτο και Μέση, για μένα it's always gonna be Μέση, επειδή θεωρώ ότι ο Ρονάλτο είναι ένας που δούλεψε και το κορμί του και τις προπονήσεις. Εσύ σημαίνει ότι είναι κάτι εύκολο και μπορούν να κάνουν όλοι όμως, α? Λέω τον το πράγμα. Απλά λέω που φυσικά, που καθαρά ταλέντων ποδοσφαιρικών, ας πούμε. Δηλαδή, ο Μέση μπορεί, ας πούμε, σε 2 χρόνια να τελειώσει η καριέρα του και ο Ρονάλτο θα παίζει άλλο, ξέρω, 5 εύκολα, ας πούμε, λόγω του effort που έβαλε όλα τα χρόνια. Και του τρόπου ζωής. Ναι, εν το μειώνω σε καμιά περίπτωση. Το πράγμα, αλλά πρέπει να ξέρω, το ποδόσφαιρο έγινε πλέον πράγμα πρώτα αθλητής και ύστερα ταλέντων, έρχεται σε δεύτερη μοίρα το ταλέντων και γι' αυτό άλλως θεωρούμε και πολλά ταλέντα να χάνονται στην πορεία, είτε λόγω του ότι έχουν την όρεξη να προπονηθούν σωστά, είτε το lifestyle, είτε τα social media, είτε σίγια πράγματα. Αλλά ναι, προφανώς, κοίτα, έχει ένα δύο χρόνια που ξανακούστηκε ότι μπορεί να ευκαινω μέση το ένα το άλλο. Εντάξει, σε μια ηλικία που είναι στο prime του πλέον στο παιχνίδι, να εξακολουθεί έναν game changer, ας πούμε, και όποια ομάδα τον πιάσει προφανώς να βάλει στη φαρέτρα του έναν πολλά δυνατόν όπλο. Οι ομάδες που ακούνται τώρα, City λόγω του Pep, ακούεται η Paris, ας πούμε, επίσης, εντάξει, είναι δύσκολο να το δεις με τη φανέλα μιας άλλης ομάδας, πάντα να είναι ο Μέση της Μπάρτσα, ας πούμε. Για μένα είναι πολύ ενδιαφέρον να το δω με φανέλα άλλης ομάδας και η επιθυμία μου είναι, έλα Premier League, ρε. Έλα να δούμε, ρε. Είσαι έτσι, α. Ναι, ρε φίλε, επειδή εντάξει, εγώ είμαι Cristiano fan, επειδή είμαι γίνης της φιλοσοφίας εγώ, ότι hard work beats talent. Okay. Όχι μόνο στο ποδοσφαίρο, αλλά σε όλα τα sports.
Θέλω, ναι, γιατί να μου δώσεις την ευκαιρία να δω τον Λίο Μέση σε κάποια άλλη ομάδα. It's about Leo Messi, it's not about Barcelona. Καταλάβες. Ναι. Είμαι Barcelona fan. Ναι. Είμαι fan του ποδοσφαίρου. Είμαι fan και του Λίο, και του Κριστιανό, και του τον Ούλιον. Άρα, έλα στη Premier League να δούμε που τι είσαι φτιαγμένος. Άρα, Στέλ, να μου λαλείς εσύ. Πολλά πιθανό. March was the presidential elections at Barcelona and Juan Laporta got the job. He replaced Bartomeu. Now, Bartomeu is the guy responsible for the financial problems. He's responsible for Barcelona not winning La Liga. He's responsible for them getting knocked out of the Champions League. Do you see where I'm going with this one? Laporta's going to come out with a statement saying it's a new regime. It's a, you know, La Liga have put these restrictions on us. They're not helping us because of our finances. We're in a bad situation. Do you think Laporta wants to be the guy who was president of Barcelona when Leo Messi left? No chance. This is a power play. This is exactly what it is because La Liga, well, Barcelona know La Liga will be handicapped without Messi. Ronaldo isn't there. Billions of euros lost to Dondo. Exactly. Yeah. Billions. Exactly. What happens with beIN Sports as well? Because beIN Sports, don't they have some kind of agreement? Is it Qatar or some kind of agreement with Barcelona? There's the TV deal. There's everything. With Messi, not a Barca. Can you imagine if Messi goes to the Premier League or Serie A? How much these clubs can request or say the leagues can request from a television perspective in terms of broadcasting rights, in terms of that kind of stuff. He's a cash cow. People want to watch Messi, regardless if he's 34, 64. It doesn't matter. They want to watch Messi, right? If he's got 2 years left in the tank, which he probably does, he'll be at Barcelona. I know Barcelona have done this video package saying, oh, thank you. This is just a game. It's a game. It's a game. You know? Βλέπω τον Μέση να πηγαίνει ως το τελευταίο του Μουντιάλ. Είναι το τελευταίο του chance να πιάσει και εκείνο το... Το παγκόσμιο για να φύγει η Κατάρα από πάνω του. Αν δεν τα ξεπτέμπρο χτες το... Έπιαν το Copa America. Θεωρώ ότι έχουμε ακόμα 2 χρόνια λίγο Μέση, όπως θεωρώ έχουμε ακόμα 2 χρόνια Κριστιανό Ρονάλτο και όταν αφήνουν ότι οι παίκτες να καταλάβουμε να μπουν. Προφανώς, ρε. Να μπουν είχαμε. Είμαστε πολλά τυχεροί που ζήσαμε την γενιά στο prime μας. Φίλε μου, I was at Ronaldo's debut at Man United when he came off the bench against Bolton. Περίμενες. I didn't know too much about him, Ρε. I didn't know too much about him, to be honest. I didn't know. I know they had a good preseason game for Sporting Lisbon against us, and he tore John O'Shea another asshole. Yeah. And then we signed him. I was like, who's this kid? And when he came on, he destroyed their right back, and he destroyed their left back. And I was like, this kid is going to be something special. And people were telling me, all he does is step overs. That's his skill. And then come to 2008, where he scored 41, 42 goals in that season. I mean, I remember going to Derby County away at Pride Park. It was 0-0, and he missed 3 or 4 chances. And I was like, he's not going to stop until he scores. He scored the winner. And at Fulham the year before, when it was 1-1 with a minute to go, and he took the ball on the halfway line. And I never forget this because I was in the away part. And you think that the Tirio is bad. Fulham's away end is a fucking shocker. Honestly, it was shaking the whole time. And he took the ball over the halfway line and brought the ball inside and he smashed it in the bottom corner. And this guy is just phenomenal. He's just... Is he number this, Defkis? Cristiano or Messi? Leo? He's biased. I can't say because I was at the Nou Camp when United drew 0-0 against Barcelona when Ronaldo missed the penalty in the semi-final. And I was at the second leg at Old Trafford when Scholes scored the winner. And Messi's on a different planet there. I don't like to compare them because Ronaldo, I've seen Ronaldo from when he was 17 years old. And people forget that Ronaldo's dad died when Ronaldo was 18. Can you imagine being 18 years old at one of the biggest clubs in the world? Your dad dies and there's all that expectancy on you for a 12, 13 million pound player that they're already dubbing you the next Figo. So can you imagine how much pressure he was under? So for him to have that mental strength, and this is the other thing that I didn't mention earlier, and I know this is dragging on a bit longer, but footballers are human as well. And I met up with Ernest Asante when I went to Cyprus in October. And he wasn't settled. And I said, when your wife and your kids come over to Cyprus, things are going to change for you. You need that stability. It's all well and good Zooming your wife or doing Skype or whatever. But when they're not with you, it's different. They're human after all. So when Cristiano Ronaldo is going through all these problems when he's 17, 18 years old at Man United,
it shows how well Ferguson did, and it shows how well the lad had in terms of his mental strength to overcome adversity and become one of the greatest players of all time. Messi, similar situation. I wouldn't say his dad died, but he went to Barcelona as a teenager, different country, and actually the language is the same. But you're leaving your home thousands of miles away, and you're going to one of the biggest clubs in the world, and then to achieve what he's achieved. Come on, man. Like, you can't put them up there. You can't say, oh, which one's better? And it's great. It's great to have the discussion, you know, but I can't say which one's the best. For me, the greatest ever is Maradona. But yeah, people are going to tell me that Messi's the greatest. But listen, it is what it is. Everyone's got an opinion. You know, football's like, yeah, anyway. Guys, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σας. Roy Hindi, Stell, μπορείτε να τους δείτε στο Notch of this Podcast YouTube. OLB channel, πρέπει να πούμε για τους OLB, είμαστε κομμάτι του OLB, το Notch of this. Yeah, they've been incredible. They've been supportive, βοηθήσαν μας πάρα πολλά. Omonia Football Town with the... Omonia Christos. I actually saw him yesterday στο γήπεδο. He was sitting in front of me. I was like, Chris, it was the first time. Ενώ τύπος που μας κάνει όλα τα thumbnails μας, τα γραφικά μας και ούτε το Στέλ τον είδα ποτέ κοντά, ούτε το Χρήστο μας κάνει τα γραφικά. Σκέφτε, βρεθήκαμε πριν 6-7 μήνες τούτη παρέα, ας πούμε, και πολλούς τους είναι η μαγεία του digital, του online, ρε. So, ναι, big up, big respects to OLB, ούλον το team του OLB, το Χρήστο του Football Town. Omonia Edits. Everyone that's been supporting us, it's been incredible, man. Overwhelming. I can't tell you that. It's going to be a surprise. I'll let you know when I do. I'll let you know when I do. Φέτος ενάρτης να κάνουμε ένα επεισόδιο που κοντά. Touch wood. Okay. Touch wood. We are on Instagram. It's at Chastel. Και εγώ είμαι at Roy Nochoftes στο Instagram. Και το podcast μας και τα shows μας βλέπετε εδώ στο κανάλι του OLB. Το Nochoftes στο YouTube κανάλι του OLB να το δείτε. Audio, ανεβάζετε τα, πού ποτέ. Στέλ. What's that? Audio. Spotify, audio. Yes. Okay, so, right, this is where the confusion lies. Nochoftes is on my media network, Shoot the Defense. Yes, yeah? So if you do type in Shoot the Defense, it's a media network. So we have the Gate 7 International podcast, which is the Olympiagos guys on that. We've got the Estonian Football Podcast. We've got the D&D Footy Factory. There's the other podcast that I do, which is a Premier League one. I do it with Rodri Giggs and Steve Eyre. Steve Eyre was Man City's 2008 Youth Cup winning coach. He coached Trippier, Sturridge, me. So he knows all of those guys. So we do a Premier League review show. There's a Ukrainian football podcast with Adam. And there's loads of podcasts within that platform. So Nochoftes is on that. It's on Spotify, iTunes, Audio Boom, Google Play, you name it. But yeah, so we're on that. And as I say, like, subscribe, tell your nunna, because Roy forgets to say that. It's yours. Tell your nunna. Which one? Tell your nunna, we should print. That's another one. But we've got other t-shirts in mind. But the thing is, I had one printed yesterday and it came out shit. So I've had a dispute with the printer, but it was a really nice Duris one, to be honest. So, anyway. Όπως και να έχει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. No, thank you. I appreciate it. Thank you. Namaste. Ευχαριστούμε. Thanks, man.